έτσι παιδιά, part 2 Ρεβέντον. Εδώ Cube Cake Lover 586. Και παίζουμε πάλι PvP με ομάδα φυσικά. Ναι, τώρα δεν το βλέπετε τόσο καλά γιατί έχασα. 2 λεπτά. Θα το φτιάξουμε αυτό. Ορίστε με αυτούς εδώ. Λοιπόν, σας είχα πει ότι καλύτερο είναι να είμαστε κανένα 2-3 μαζί για να χτυπήσουμε. Έχουμε λοιπόν έναν warrior και έναν ninja. Λοιπόν, όμως είναι πάρα πολύ αχαρό γύρω μας, οπότε θα πρέπει να προσπαθήσουμε να τα καταφέρουμε. Λοιπόν, αυτός λοιπόν είναι ένας warrior, δικός μας φυσικά, και ένας ninja. Το ξώτησε, φυσικά. Όπως οι παίκτες γύρω πολλαπλασιάζονται και είναι λίγο δύσκολο. Μετά από 3 μέρες θα αλλάξουμε φύλλο. Βασικά 2, πόσες μέρες θα... Ναι. Οκ. Γιούπι! Γιούπι! Ωραία. Δώσε. Ωραία. Λοιπόν, οι εχθροί είναι πάρα πολύ, δεν θα τα καταφέρουμε. Αλλά γιατί όχι προσπάθεια. Ξέρουμε ότι θα χάνουμε, αλλά καλό είναι να το διασκεδάζουμε. Παρ' όλα αυτά κρατήθηκα. Εντάξει. Κρατήθηκα, δεν πειράζει που... Εντάξει, μια χαρά είμαι. Έφτασε και ο Λούκι. Λούκι 13 λέγεται. Είναι ένα πολύ καλό παιδί πιστεύω. Είναι πάρα πολύ καλός αυτός ο Λούκι 13. Έχουμε και το Toxic Ninja. Και το Toxic Ninja είναι πάρα πολύ καλός. Και εγώ είμαι πολύ καλή. Όλα τέλεια. Κοίταξτε τι γίνεται εκεί πέρα με τον Λούκι 13. Ο Toxic που είναι. Μπαίνει και ο πάνω σκορ κάτι. Πού είναι πάνω? Α, είναι warrior! Να καλωσορίσουμε λοιπόν το Πάνος Σκορπιός. Τέλεια. Αρχίζουμε και μαζευόμαστε λοιπόν. Α, ανέβηκε το ζώκι μου ένα level παραπάνω. Τώρα θα πάμε στο φύλακα, κοντά στο φύλακα, για να γράψουμε κάτω εδώ πέρα ότι να γράψω στο δικό μου το χωριό φυσικά που θα το βλέπω. Ελάτε όλοι στο μπλε βασίλειο. Οπότε να τους πούμε να έρθουν. Οπότε πάμε στο φύλακα. Μια λεπτά σηκωθώ για να πάω στο φύλακα.
Βασικά να πάμε κοντά στο φυλάκα για να μην χάσω κανονικά, εντάξει. Που λέει ο λόγος δηλαδή. Οκ. Και γράψουμε λοιπόν από κάτω, στην κλίση, ελάτε όλοι στο μπλε βασίλειο. Ελάτε όλοι, μπλε βασίλειο. Μπλε βασίλειο, βασίλειο. Όσοι θέλετε, ωραία. Συνεχίζουμε. Oh my god, κόσμος. Και τα πρώτα δεν μπορείς, ρε άχρηστε. Όχου. Το λέω στο νου. Όχι στο... Ωραία. Ωραία, είναι καλό παιδάκι μου, ρε. Πλάκαν, όλη μια χαρά είναι. Αυτός, γιατί έχει τεθεί έτσι πάνω σε ένα δράκο? Δεν το καταλαβαίνω. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε εδώ κατάσταση. Με γεννάστηκα. Πού είναι? Εξαφανίστηκε. Καλύτερα. Να τους, τον είδα το δράκο. Πού τους? Να τους. Κοιτάξτε ρε παιδιά πως έχει ντυθεί έτσι. Καλαμάτα. Καλά. Ωραία. Τέλεια. Oh my god. Μου χάνει, Πάμε σε έναν άλλον καλύτερα. Πάμε εδώ μαζί με τον πάνω Σκόρπιο. Ωραία. Γεια. Τέλεια. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο μας. Ελπίζω να σας άρεσε. Οπότε τα λέμε, έτσι. Γεια σας.